Χαίρομαι για τον λόγο που βρίσκομαι εδώ στο ναό της Αγίας Κυριακής. Και βέβαια θα αναφερθώ για δύο λόγια μόνο στο ότι η κάρτα της Αγίας Κυριακής, αδελφοί μου, βρέθηκε στην Μονή Ταξιαρχών και υπάρχει από το 1450. Την είχαν φέρει οι παλαιολόγοι ο Θωμάς και ο Δημήτριος μαζί με άλλα διάφορα λείψανα Αγίων στην Μονή μας από την Κωνσταντινούπολη, τιμώντας έτσι τον τίτλο της Μονής, τον Όσιο Λεό, κατά σάρκα από τη μητέρα τους. Η μητέρα του Αγίου Λεοντίου, του ιδρυτή της Μονής μας, ήταν παλαιολογίνα. Έτσι ο Θωμάς και ο Δημήτριος, σεβόμενοι και αγαπώντες τον Όσιο Λεόντιο για την αγιότητά του, τον επισκέφθηκαν και λείψανα και της Αγίας Κυριακής, όπως επίσης το κουτί, όπως λέμε και στην περιοχή μας, με τα άχραντα πάθη του Κυρίου μας, που είναι από τα μεγαλύτερα, μπορώ να πω, μνημεία και στοιχεία μάλλον που άγγιξαν τον ίδιο τον Χριστό μας, και είναι κομμάτι από τη κλαμίδα του Χριστού, από το σπόγκο, τη μυοξύλλο, ακάθινο στέφανο, και αυτά φυλάσσονται μέσα σε μια μαρμάρινη σαρκοφάγο που είναι κομμάτι και λίθος από τον τάφο του Χριστού μας. Αυτά φυλασσόντουσαν σε μια μονή, στην Μονή Αγίου Γεωργίου στα Πριγκιπώνισσα, δεν υπάρχει τώρα, και τα έφεραν οι παλαιολόγοι στην Μονή μας. Εάν δεν τα είχαν φέρει πριν την άλωση της Κωνσταντινούπολεως, μπορεί να είχαν χαθεί, να είχαν καταστραφεί. Το ίδιο και τα λείψανα. Και ήρθαν με λείψανα όπως της Ιαγώνα του Αποστόλου. Κομμάτι από το χέρι του μεγαλομάρτυρος αρέσκεται. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι τα μοναστήρια και οι ναοί μας στην εποχή εκείνη στηριζόντουσαν πάντοτε από τους άρχοντες και πάντοτε αυτοί ενίσχυαν, εφόσον ήταν και αγαπούσαν τον Χριστό, ενίσχυαν και τα μοναστήρια και τους ναούς μας. Γιατί δεν έχουμε την δυνατότητα εμείς σαν μοναχοί μόνον ή σαν ιερείς μόνον να διατηρήσουμε και να συντηρήσουμε τους ναούς μας. Η χάρις λοιπόν της Αγίας Κυριακής να είναι μαζί σας, να σας ενισχύει, και μαζί με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου εύχομαι και εγώ χρόνια πολλά και ευλογημένα. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή, για την πρόσκληση, όπως και τον πατέρα Ιωάννη, και βέβαια ευχαριστώ και τον νυν πλέον προπόλεως τον γέροντα Καλίνικο, ο οποίος και αυτός ανταποκρίθηκε, και βέβαια και τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη των δικών μου, τον Μητροπολίτη Καλαβρίνου, τον Κυριγιαλίας και Ιεραβρόσιο, ο οποίος έδωσε την ευλογία του να έλθω εδώ μαζί με τον Πάνη, ο οποίος είναι πραγματικό μου παιδί και με έφερε και κοπίασε με το αυτοκίνητό του, γιατί μόνος μου θα ήταν λίγο ταλαιπωρία. Σας ευχαριστώ λοιπόν. Ευχαριστούμε τους άρχοντες που παρευρέθησαν απόψε εδώ. Εάν είναι και αύριο εδώ, θα τα πούμε καλύτερα, πιστεύω, και σε όλους εύχομαι χρόνια πολλά και ευλογημένα. Ευλογία Κύριε και έλεος σας του έρθει, θυμάστε από τη ανθρωπία πάντοτε νυν και έγες εις αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός ημών, δόξα σε Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες των αχράντων και Παναμόμου Αγίας του Μητρός, η αδυνάμει του τιμή και ζωγιού σταυρού, προστασίες του τιμή επρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμή ενδόξου Χριστού Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και Πανεχτούμενων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, της Οσίας Μητρός ημών Θεοδόρας και Βασιλής Άγγελ, των Αγίης Πατρός ημών Παρθενίου Επισκόπου Πρωτοδεσίου, Μαξίμου του Γρηγού Αποστόλου και Θεοχάρου του Ζαδέφου και Ζαχαρίου Νεομάρτα. Της Αγίας ενδόξων μεγαλομάρτυρος, Κυριακής της Αθληφόρης την ίδρυ τελούμεν, και μάλλον την Αγία. Ελέησε και σώσε ημάς τους αγαθούς φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αγία Τριάδα στην τάξη μας. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά εύχομαι, άγια και ευλογημένα σε όλες. Αύριο